Η οδοποιία είναι σημαντικότερη από όσο την έχουμε συνηθίσει. Και χρησιμοποιώ τον όρο συνηθίσει, καθώς όταν συνηθίζουμε κάτι, τείνουμε να ξεχνάμε το πόσο σύνθετο μπορεί να είναι ή ακόμα και επικίνδυνο αν αγνοηθούν οι βασικές αρχές λειτουργίας του. Η οδοποιία είναι κάτι παραπάνω από άσφαλτο και χώματα. Έχει συνεισφέρει στην ύπαρξη και διάδοση του πολιτισμού μας, καθώς και στην ανάπτυξη της ανθρωπότητας, και σήμερα θα δούμε ακριβώς αυτά τα στοιχεία της. Οι δρόμοι γενικότερα έχουν παίξει καθοριστικό ρόλο στην ανάπτυξη και βιωσιμότητα του ανθρώπινου πολιτισμού από την αρχαιότητα. Ακόμα και με την ακραία ανάπτυξη διαφορετικών μεταφορικών μέσων, οι δρόμοι κυριαρχούν στις μεταφορές αγαθών και ανθρώπων. Η τεράστια αυτή συμβολή τους έχει οδηγήσει τους επιστήμονες να τους μελετούν ως πολιτικό, πολιτισμικό και οικονομικό φαινόμενο. Η οδοποιία συνδέεται άμεσα με την οικονομία και τον πλούτο. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, το 15% του εισοδήματος ενός σπιτιού καταναλώνεται σε αγορές οχημάτων, συντήρηση και έξοδα που συνδέονται με τη χρήση του αυτοκινήτου. 16 εκατομμύρια νέα αυτοκίνητα πωλούνται κάθε χρόνο. Ο αριθμός αυτός μεταφράζεται σε 400 δισεκατομμύρια δολάρια και 1 εκατομμύριο θέσεις εργασίας σε κατασκευαστικές εταιρείες αλλά και παρόχους ανταλλακτικών. Σε αυτά πρέπει να προσθέσουμε και τις δουλειές που προκύπτουν λόγω των συνεργείων των ασφαλιστικών εταιριών αλλά και των εταιριών φροντίδας των οδοστρωμάτων. Όλοι αυτοί οι παράγοντες οδηγούν τις Ηνωμένες Πολιτείες να ξοδεύουν 200 δισεκατομμύρια δολάρια ετησίως για την κατασκευή και συντήρηση του οδικού της δικτύου, δημιουργώντας έτσι επιπλέον εκατομμύρια θέσεις εργασίας. Έχεις σκεφτεί πώς τα έργα οδοποιίας ωφελούν το πορτοφόλι σου? Σε χώρες οι οποίες σέβονται τον πολίτη, υπάρχει ένα επαρκές και αξιόπιστο οδικό δίκτυο που φροντίζει για την επιβίωση της οικονομίας. Οι εταιρείες βασίζουν την επιβίωσή τους σε ένα τεράστιο ποσοστό στην θεώρηση πως τα προϊόντα που παραγγέλνουν θα φτάσουν στην ώρα τους και ακριβώς πριν τα χρειαστούν, ώστε να μην χρειαστεί να αυξήσουν τις τιμές τους λόγω έλλειψης. Τα έργα οδοποιίας λοιπόν παίζουν τον καθοριστικότερο ρόλο για τις επιχειρήσεις αυτές. Οι δρόμοι θα πρέπει να σχεδιάζονται έτσι ώστε να υπάρχει επαρκής χωρητικότητα που να εξυπηρετεί μια ποσότητα οχημάτων, να αποφεύγονται ατυχήματα που οφείλονται σε κακό οδόστρωμα, καθώς και καθυστερήσεις λόγω καιρικών φαινομένων. Επιπλέον, η ύπαρξη οδικών δικτύων μπορεί να ωφελήσει θετικά την ανάπτυξη της οικονομίας, προσελκύοντας επιχειρήσεις σε περιοχές εκτός του κυρίως αστικού χώρου, δημιουργώντας νέες θέσεις εργασίας και συμβάλλοντας έτσι σε μια καθολική ανάπτυξη της οικονομίας μιας χώρας. Όποιο μέσο μεταφοράς και να επιλέξει κάποιος για να μετακινηθεί, είναι αδιαμφισβήτητο πως σε κάποιο τμήμα της μεταφοράς του θα χρειαστεί έναν δρόμο. 90% των επιβατικών μέσων χρησιμοποιεί τους δρόμους, το σύστημα των μεταφορών των αγαθών χρησιμοποιεί τους δρόμους κατά 37%, ενώ το 80% της ονομαστικής αξίας των προϊόντων μεταφέρονται με φορτηγά. Ο άνθρωπος είναι φυσικά αναπόσπαστο κομμάτι των συγκοινωνιών. Για αρχή, χρειάζεται να κατανοήσουμε πως οπουδήποτε υπάρχει κομμάτι οδοποιίας, υπάρχει και ανθρώπινη δραστηριότητα. Η χρήση των δρόμων φέρνει στο προσκήνιο κάποια χαρακτηριστικά όπως η κυκλοφοριακή συμφόρηση, τα μοτίβα κίνησης, δηλαδή το προς τα που ταξιδεύει κάποιος και για ποιο λόγο, καθώς φυσικά και την ασφάλεια. Τα οχήματα ιδιωτικής χρήσεως είναι τα πιο συχνά χρησιμοποιούμενα μέσα μετακίνησης. Η ευελιξία που προσφέρουν υπερνικά τα προβλήματα της κίνησης, των οικονομικών επιβαρύνσεων που συνδέονται με αυτά, καθώς και την έβρεση θέσεως στάθμευσης. Η χρήση αυτοκινήτων έχει γίνει τόσο δημοφιλής που πλέον υπάρχει τεράστιο πρόβλημα συμφόρησης. Αν υποθέσουμε έναν εύλογο χρόνο ταξιδιού από και προς τη δουλειά μας ίσο με 1 ώρα, αυτό μεταφράζεται σε 2 εβδομάδες χαμένου χρόνου ανά έτος, κατά τον οποίο καθόμαστε στο αυτοκίνητό μας. Και αυτό μας οδηγεί στον επόμενο συλλογισμό μας που αφορά τις τάσεις του πληθυσμού. Αυτή η πραγματικότητα των δρόμων έχει οδηγήσει πολλούς στην εγκατάλειψη των μητροπολιτικών κέντρων και την φυγή τους σε περιοχές εκτός αυτών. Αυτό συνεπάγεται οικονομική δραστηριότητα και πολιτιστική ανάπτυξη σε νέες περιοχές, κάτι το οποίο οφείλεται αποκλειστικά και μόνο στην ύπαρξη του στοιχείου των δρόμων. Επιπρόσθετα, οι προαστιακές αυτές περιοχές έχουν εξισορροπήσει τη μαζική μεταφορά με τα ιδιόκτητα αυτοκίνητα, με αποτέλεσμα να αποτελούν μια ελκυστική εναλλακτική.
Τέλος, η ασφάλεια είναι ένα νευραλγικό κομμάτι της οδοποιίας. Όσο σημαντικό είναι να υπάρχουν δρόμοι, άλλο τόσο σε αυτούς συμβαίνουν τραγικά περιστατικά με απώλειες ζώων, υλικές ζημιές και καθυστερήσεις στην παραγωγικότητα. Η ασφάλεια έχει δύο πτυχές. Το τεχνικό κομμάτι, δηλαδή όλα τα στοιχεία που οδηγούν στην ασφάλεια, όπως σωστή κατασκευή οδοστρώματος και η παροχή συστημάτων ασφαλείας στα μέσα μεταφοράς, και το δεύτερο είναι το κομμάτι της οδικής συμπεριφοράς, δηλαδή οι συνθήκες κάτω από τις οποίες οδηγάμε, η συμμόρφωσή μας με τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας και πολλά άλλα. Από την οδοποιία δεν θα μπορούσε να λείπει η τεχνολογία. Εδώ, η τεχνολογία καλείται να δώσει λύσεις σε σύνθετα προβλήματα και οι τομείς στους οποίους εφαρμόζεται είναι αυτοί των υποδομών, των αυτοκινήτων καθώς και του κυκλοφοριακού ελέγχου. Η οδοποιία και η ανάλυση συστημάτων κυκλοφορίας είναι μια εξαιρετικά σύνθετη επιστήμη, η οποία εκτός των φυσικών μαθηματικών που περιλαμβάνει, πραγματεύεται οικονομικούς, συμπεριφορικούς, κοινωνικούς, πολιτικούς, περιβαλλοντικούς και τεχνολογικούς παράγοντες. Και πραγματικά, αν το σκεφτούμε σοβαρά, θα αντιληφθούμε πως η συνθετότητα του σχεδιασμού ενός δρόμου ξεπερνά κάθε άλλη αρχή της μηχανικής. Επομένως, απαιτήστε σωστούς δρόμους, εφαρμόστε τον κώδικα οδικής συμπεριφοράς και την επόμενη φορά που θα βρεθείτε σε έναν δρόμο, αντιμετωπίστε τον με σεβασμό, καθώς από αυτόν κρέμεται η ζωή και η ευημερία σας.